προσόντα και επειδή υπάρχει διχογνωμία, με παρέμβαση αντιδιοντολογική και αντιδημοκρατική του διοικητή, σταμάτησαν οι διαδικασίες στο Υπηρεσιακό Συμβούλιο και αυτή η θέση κρατήθηκε μέχρι να μαγειρευτούν τα τυπικά προσόντα. Το πέμπτο και έκτο περιστατικό, που ουσιαστικά ήταν το κερασάκι στην τούρτα και ήταν αυτό που ουσιαστικά λειτουργήσε σαν σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι, την παραμονή, και γι' αυτό ακριβώς δώσαμε και τη συνέντευξη τύπου της πρωτοχρονιάς, ενώ προσλήφθηκαν 2 βοηθοί θαλάμων. Και για να καταλάβετε, έχουμε στο νοσοκομείο 14 βοηθούς θαλάμου για 13 κλινικές, δηλαδή αναλογία ένας για κάθε κλινική, για 250 κρεβάτια. Την ώρα που έχουμε 50 πάνω αποκλειστικές και τις πληρώνουν οι Μυτιληνοί για να μπορέσουν να κάνουν ακριβώς αυτές τις δουλειές, οι 2 βοηθοί θαλάμων, την ώρα που η διευθύντρια της νοσηλευτικής υπηρεσίας τους είχε χρεώσει ήδη σε κλινικές, δηλαδή είχε πάρει χαρακτηριστικά τη Β' παθολογική κλινική και της λέει θα συστείλω βοηθό θαλάμων, αυτοί οι 2 βοηθοί δεν πέρασαν ποτέ και ο ένας τοποθετήθηκε επίσης σε διοικητική δουλειά και ο άλλος ως παρασκευαστής. Αυτά είναι τα 6 περιστατικά τα οποία καταγγείλαμε. Θεωρείτε δηλαδή ότι οι εργαζόμενοι εκεί που πήγαν, επιτρέψτε με κύριε Κουτσοβίλη, εκεί που πήγαν δεν είναι χρήσιμοι, δηλαδή κάθονται, αυτό μας λέτε? Κοιτάξτε να δείτε. Καταρχήν να σας πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταγγέλουμε αυτά τα πράγματα, γιατί με αυτούς τους εργαζόμενους δουλεύουμε και είμαστε μαζί και θα είμαστε 45 χρόνια. Εξηγήστε μας τότε, γιατί καταγγέλλετε ότι είναι αριστοτελογικές αυτές οι τοποθετήσεις, οι μετατάξεις και οι αποσπάσεις? Ξέρετε όλη την υπόθεση με τον οργανισμό του νοσοκομείου και ότι είναι από τα μεγαλύτερα θέματα. Είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Όταν λοιπόν ένας οργανισμός, ένα απλό παράδειγμα για να καταλάβετε τι είναι αυτό που δημιουργεί σαν έφλεκτο υλικό. Το πρόβλημά σας είναι ότι ασκούν αλότρια καθήκοντα. Όχι μόνο, ακούστε με. Να δείτε τι είναι το έφλεκτο υλικό. Είναι συγκεκριμένο το ερώτημα, κύριε για ένα οργανισμό, δουλεύουν οι συνάδελφοι σας ή όχι? Κάποια δουλειά τους βρήκαν και κάναν. Δεν είναι αυτό το και κάνουν. Δεν είναι αυτό το ζήτημα. Δεν χρειάζεται αυτή η δουλειά που κάνουν. Σας ξαναλέω, η διοικητική υπηρεσία πλεονάζει το προσωπικό. Και δεν υπάρχει κανένα αίτημα από καμιά διοικητική υπηρεσία, κανένα διοικητικό διευθυντή για να έρθουν αυτά τα άτομα. Υπονοείται ότι έκανε κάτι παράνομο ο διοικητής δηλαδή? Και βεβαίως υπάρχει και παρανομία. Το να προσλαμβάνετε βοηθό θαλάμου. Προσλαμβάνεται ή δεν είναι πρόληψη και να ασκεί αλότρια καθήκοντα? Βεβαίως. Να μετακινείται δηλαδή από μια υπηρεσία σε μια άλλη. Είναι παράνομο. Βεβαίως. Λοιπόν, ακούστε, όχι θα σας ενημερώσω εγώ στον αέρα. Μισό λεπτό. Θα απαντήσω. Θα κάνουμε διάλογο. Άλλη μια κουβέντα που εξηγεί ακριβώς γιατί αυτά τα πράγματα ήρθαν και έγιναν έφλεκτο υλικό και πρωτοχρονιάτικα, λες και τρελαθήκαμε, βγήκαμε και καταγγείλαμε τη διοίκηση. Όταν λοιπόν σε έναν οργανισμό που θα έπρεπε να λειτουργεί για παράδειγμα με 100 ανθρώπους, στη δουλειά τη βγάζουν 60 ή 70, μιλάμε το έλλειμμα με το προσωπικό, και είναι ξεθεωμένοι οι εργαζόμενοι, και ξέρετε κυρίως αυτό το πρόβλημα υπάρχει στην νοσηλευτική υπηρεσία. Όταν λοιπόν τέτοιο προσωπικό της νοσηλευτικής υπηρεσίας μετακινείται σε ένα μέρος που πλεονάζει, και αντί 2 νέοι εργαζόμενοι να πάνε στην πρώτη γραμμή να βοηθήσουν και στο να υπερασπιστεί η υγεία του λεσβιακού λαού, η οποία τελικά τη ρίχνουμε σε νοσοκόμες με 20 και 30 χρόνια υπηρεσίας που έχουν μυοσκελετικά προβλήματα κτλ. Όχι, καταλαβαίνετε. Αυτοί οι 2 έπρεπε να μείνουν εκεί. Δεν είναι μόνο αυτό. Είναι σε βάρος όλων των υπολείπων εργαζομένων. Σήμερα το νοσοκομείο Μυτιλήνης οι εργαζόμενοι είναι έξαλλοι, γιατί κάποιοι πέφτουν στα μαλακά με το που έρχονται στο νοσοκομείο, παίρνουν το μήνυμα από το διοικητή, μπήκε στο δημόσιο, άραξε. Και υπάρχουν οι ήλωτες για να δουλεύουν. Περί αυτού πρόκειται. Μπορώ να μιλήσω και εγώ? Μπορείτε τώρα. Τώρα ευχαριστώ κιόλας κύριε Κουτσοβίλη που μου δίνετε τη δυνατότητα. Δεν είναι μόνο αυτό. Καταρχάς, να σας πω κάτι, ως συνδικαλιστής, σε ό,τι αφορά δηλαδή τα καθήκοντα και τη διαρρύθμιση, πρέπει να είστε λίγο άσχετος, συγγνώμη που εκφράζομαι έτσι, διότι εγώ θα σας δώσω για να μορφωθείτε τον 3329 του 2005, τον νόμο που ορίζει τα καθήκοντα του διοικητή του νοσοκομείου, ο οποίος έχει τις ακόλουθες αρμοδιότητες και στο τμήμα 11 αποφασίζει ο διοικητής του νοσοκομείου, ο μοναδικός, ο οποίος αποφασίζει για τις μετακινήσεις προσωπικού εντός των διοικητικών ορίων της ευθύνης της. Δώσε στον κύριο Κουτσοβίλη να το έχει μπροστά του για να ξεκαθαρίσουμε το θέμα. Να το ξεκαθαρίσω το θέμα με τις παρανομίες. Γιατί γελάτε κύριε Κουτσοβίλη, δεν σας άρεσε? Βεβαίως. Τι ήρθατε εδώ να κάνετε, να μας πείτε συνθήματα? Εγώ σας δίνω ντοκουμέντα. Να τελειώσω λοιπόν τώρα, γιατί εγώ σας άκουσα προσεκτικά. Μιλάει λοιπόν για αλότρια καθήκοντα ο κύριος Κουτσοβίλης, λες και έπεσε στο νοσοκομείο πριν κανένα μήνα-2. Τώρα δηλαδή. Δεν είχε ιδέα πριν τι γινότανε. Εδώ λοιπόν έχω, γιατί σου είπα την άλλη φορά, ότι αν δεν τα πούνε εκείνοι, αν δεν τα πει το ναι και το ΠΕΠΑΣΟΚ, θα τα πω εγώ. Γι' αυτό ήθελα την κουβέντα. Ούτε με ναι, όχι ούτε για την με ανακοίνωση του ΠΑΣΟΚ. Θα σας συνδέσω μετά εγώ. Λοιπόν, τώρα δεν σας συνδέω. Έχω λοιπόν 32 ονόματα υπαλλήλων, τα έχω εδώ μπροστά μου, του νοσοκομείου, οι οποίοι ασκούν αλότρια καθήκοντα. 32
32 ονόματα και να ακούσουν οι τηλεθεατές, αφού λοιπόν τα πω, γιατί έχω σκάσει τόσο. Έπρεπε ο ίδιος ο κύριος Κουτσοβίλης να τα πει αυτά και όχι τώρα 2,5 μήνες να λέει για τον Βατζικομνηνό. Να πάμε από παλιά να βγάλουμε την κάγκρενα. Έχω ακριβώς τα 32 ονόματα, έχω και εγώ. Έχετε πολύ καλό ρεπορτάζ. Μα θα σας τα πω τώρα. Έτσι, άκου λοιπόν, αφού είπε από δε παρασκευαστών που λέει έχει πάει στη γραμματεία εργαστηρίων με αλότρια καθήκοντα, δηλαδή παρασκευάστρια, δεν θα πω το όνομά της, δεν θα πω το όνομα κανένα, γιατί σέβομαι τους ανθρώπους και τη δουλειά και το μόχθο που ρίχνουν. Αλλά τα έχει και ο κύριος Κουτσοβίλης και αν λέω ψέματα μπορεί να μου πει τώρα. Παρασκευάστρια λοιπόν, η οποία πήγε στη γραμματεία των εργαστηρίων 20 Ιανουαρίου του 2004. Άκουσατε κανένα να πει τίποτα? Προεκλογικά, 2 μήνες. Πάω παρακάτω. Δάσκαλος τέχνης πήγε στη γραμματεία των εργαστηρίων την ίδια μέρα. Τι είναι ο δάσκαλος? Δεν ξέρω. Κύριε Κουτσοβίλη, ο δάσκαλος τέχνης. Είμαι διακόπτης, Γιάννη, σε παρακαλώ πολύ. Γιατί όχι, δεν είναι το θέμα να χάσει το ρυθμό μου που είναι άλλη φορά. Είναι κάτι που δεν το γνωρίζω. Άσε με να τα πω, γιατί θα με σκάσει και ο κύριος Κουτσοβίλης και οι συνδικαλιστές. 20 Πρώτου 2004, δηλαδή προεκλογικά, ένας δάσκαλος τέχνης πάει στη γραμματεία των εργαστηρίων. Κανένας δεν διαμαρτυρήθηκε. Παρότι το ΠΑΣΟΚ έκανε αυτήν την μετάταξη, την μετακίνηση μερικούς μήνες πριν τις εκλογές. Πάμε λοιπόν 18 Τετάρτου του 2003, όπου ένας τεχνικός μηχανικός αυτοκινήτου πάει στο τηλεφωνείο. Τον δεύτερο του 2003, ένας χειριστής ιατρικών μηχανημάτων πάει στη γραμματεία επιγόντων. Και να σου πω και το πιο ωραίο. 8 Τετάρτου του 2008, για να μην νομίζει κανένας ότι λέω για το ΠΑΣΟΚ, ένας κλητήρας πάει στο γραφείο πληροφοριών. Γυναίκα είναι. Θες να σου πω και άλλες καραμπινάτες περιπτώσεις, όπως για παράδειγμα το 2007, όπου ένας μεταφορέας ασθενών πάει στο αρχείο? Λες και είχαν πολλούς. Θες να σου πω μία νοσοκόμα συνάδελφο, ένας νοσοκόμος συνάδελφος που έγινε οδηγός το 95. Για ακριβώς 95. Θα σας πω. Ισχύουν όλα αυτά τα πράγματα, γνωρίζω το έχω και εγώ μπροστά. Θα σας πω, διαφωνείτε σε αυτά που λέω μέχρι στιγμής? Όχι, σε κανένα. Θα πάω λοιπόν και θα σας πω κάτι. Αυτή την περίπτωση του, πώς είπατε, του δασκάλου μουσικής, προσέξτε να δείτε. Δεν έχω καθόλου υπόψη μου, αλλά εν πάση περιπτώσει. Όλα τα υπόλοιπα. Θα σας πω τα δικά του, άμα θέλετε. Όχι, δεν χρειάζεται. Θα σας το δώσω μετά, το δείτε. Ισχύουν όλα τα υπόλοιπα που λέτε, έχουμε το ίδιο πράγμα. Ξέρω ότι λειτουργεί συγκοινωνούν δοχείων με το διοίκηση του νοσοκομείου και εσάς. Εγώ είμαι συγκοινωνούν δοχείων. Ακριβώς. Έχετε υπηρεσιακά έγγραφα. Εσείς είστε συγκοινωνούν δοχείων. Αφήστε να δείτε. Όχι, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Επιτρέψτε μου. Δεν μπορείτε να πλήρετε το κύριο και την αξιοπρέπεια. Το ρεπορτάζ το δικό μου δεν είναι συγκοινωνούν δοχείο κανενός. Διότι είναι σαν να βρίσκετε όλους τους συναδέλφους. Προσέξτε, όχι απλά συγκοινωνούν δοχείο. Εσείς είστε στην ίδια δεξαμενή με το ΠΑΣΟΚ. Θα καταλήξω και θα σου πω γιατί ο κύριος Κουτσοβίλης διαμαρτύρεται. Υπάρχουν λοιπόν εδώ. Θα δώσει το χρόνο. Βεβαίως. Υπάρχουν λοιπόν εδώ στη διοίκηση του από το ασθενοφόρο, παίρνουν άνθρωπο το Φεβρουάριο του 2008 και τον πάνε στην αποθήκη. Ρωτάω λοιπόν εγώ, ακούσατε εσείς τον κύριο Κουτσοβίλη να διαμαρτύρεται για καμία από αυτές τις 32 αλότρια καθήκοντα που ασκούν? Σε μία ερώτησή μου άκουσα να λένε ο κύριος Κουτσοβίλης και κάποιοι και κάποιος άλλος που μίλησε ότι εμείς, λέει, είμαστε μόνο 1,5 χρόνο διοίκηση. Δεν ήμασταν παλιότερα. Αποκρύπτει λοιπόν ο κύριος Κουτσοβίλης ότι ήταν συνδικαλιστής και παλιότερα και μέλος του ΔΟΣΟΥ. Όπως και ο πρόεδρος ήταν παλιότερα. Όπως αποκρύπτουν ότι οι